Σήμερα έχουμε μια μονάδα immobilizer από Fiat Strada, στο οποίο έχασε το συντονισμό του και δεν παίρνει μπρος. Έχουμε τη μονάδα immobilizer έξω βγαλμένη στον πάγκο και θα τη διαβάσουμε ώστε να κάνουμε επαλήθευση και να ξαναπεράσουμε τα κλειδιά. Πάμε να τα διαβάσουμε. Εδώ πέρα είμαστε. Θα πατήσουμε διάβασμα. Και θα κάνουμε αποθήκευση το αρχείο. Όλα αυτά είναι τα δεδομένα του immobilizer και θα πάμε να δούμε έπειτα και να συγκρίνουμε με το κλειδί που μας έστειλε αν είναι τα ίδια καταχωρημένα στοιχεία ή άμα χρειαστεί να ξαναπεραστούν μέσα τελικά. Για να πάμε να συνεχίσουμε τη διαδικασία και να δούμε τι συμβαίνει. Εδώ είναι η μονάδα immobilizer από το Fiat το Strada του 1999, το οποίο κινητοποιήθηκε στη μέση του δρόμου από immobilizer. Η μονάδα αυτή ανοίχτηκε, επαναπρογραμματίστηκε, αντικαταστάθηκαν εξαρτήματα και τώρα είναι έτοιμο να μπει πάλι στο αυτοκίνητο, ώστε το αυτοκίνητο να είναι έτοιμο να ξεκινήσει πάλι. Πάμε να το δούμε που θα πάρει και μπρος κιόλας.